Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι, στο τελευταίο μέρος της εκπομπής. Θα πάμε να καλησπερίσουμε ζωντανά μέσω Skype τον πρόεδρο της Πατριωτικής Δύναμης, Πατριωτικής Ένωσης, σε πάση περιπτώσει, τον πρόδρομο τον Εφιετζόγλου. Τον ευχαριστώ θερμά που αποδέχθηκε την πρόσκληση για να μιλήσουμε για την επόμενη μέρα των αυτοδιοικητικών εκλογών. Καλησπέρα, Πρόεδρε. Καλησπέρα στη Θεσσαλία. Για πέστε μας λίγο μια αποτίμηση. Σας ήταν έκπληξη η ήττα του Μπακογιάννη και του Αγοραστού? Δεν μου ήταν καμία έκπληξη. Ήταν μια επιβεβαίωση ότι ο κόσμος πια δεν αντέχει σε εκβιασμούς, δεν μπορεί να τον εκβιάσεις με ένα επίδομα, ούτε να τον αναγκάσεις να ψηφίσει, επειδή θα του πεις ότι αλλιώς δεν θα πάρει σύντομα την επιδότηση την οποία πρέπει να πάρει. Τέτοιες μέθοδοι πλέον... Αναφέρεστε στις δηλώσεις του κυρίου Αβιανάκη, έτσι, ότι ψηφίστε Αγοραστό για να πάρετε πιο γρήγορα τις αποζημιώσεις, έτσι. Το ίδιο είπε και ο Μητσοτάκης ο ίδιος στη Λάρισα, το ξέρουν οι Λαρισαίοι καλύτερα από μένα. Έτσι τους είπε έμεσα ότι κοιτάξτε, ψηφίστε τον Αγοραστό για να προχωρήσουν όλα πιο γρήγορα. Ντροπή του. Τίποτε, μια λέξη, ντροπή του. Και συγχαίρω τους Θεσσαλούς που παρά τα προβλήματα τεράστια που έχουν και τις τεράστιες ανάγκες είπανε όχι σε αυτή την αθλιότητα και απέδειξαν αυτό που λέγανε και οι αρχαίοι, ότι την αλαζονία ακολουθεί η νέμεση. Σωστά. Κάτι παρόμοιο έγινε και στην Αθήνα που την ξέρετε καλά? Στην Αθήνα επίσης έγινε το ίδιο πράγμα. Ότι ο κόσμος δεν δέχεται πλέον. Ναι, γιατί είδαμε τον Κυριάκο Μητσοτάκη να είναι μαζί με τον Κώστα τον Μπακογιάννη, εκεί να πηγαίνει στο κέντρο, να συζητά με τον κόσμο. Δηλαδή ήταν μια... κάποιος θα πει είναι αυτοδιοικητικές εκλογές ή κομματικές εκλογές? Καλά, ο Μητσοτάκης έδωσε σε αυτές τις εκλογές καθαρά κομματικό και προσωπικό στυλ. Δεν είναι δυνατόν ένας πρωθυπουργός σε μια τέτοια περίοδο που ο κίνδυνος για μια ανάφλεξη δίπλα μας είναι άμεσος, όπου έχει αποδειχθεί ότι έχουμε τεράστια προβλήματα και στις ένοπλες δυνάμεις μας και στα σώματα ασφαλείας μας και στο μεταναστευτικό που μπαίνουν κάθε μέρα 300-400. Έχουμε ανίκανους υπουργούς. Αντί να κάτσει να κοιτάξει πώς θα τα συμμαζέψει όλα αυτά τα πράγματα, έτρεχε, όπως λεγόταν παλιά, από χωρίων εις χωρίων, για να κάνει τον κομματάρχη της παλιάς εποχής, για να υποστηρίξει και να εκβιάσει τον ψήφο των δημοτών, των πατριωτών όλης της χώρας. Έτρεχε, έβαλε τον Στεφανή στο Βόρειο Αιγαίο για να τιμωρήσει έναν άξιο περιφερειάρχη, τον καθηγητή, τον κύριο Μουτζούρη. Μετά πήγε στην Αλεξανδρούπολη για να κάνει τι? Να υποστηρίξει τον Μέτιο, ο οποίος ουσιαστικά επιδοτείται από τους ψήφους του τουρκικού προξενείου. Λοιπόν, ο Μητσοτάκης επιδοτεί το τουρκικό, βοηθάει και επιδοτεί το τουρκικό προξενείο. Και είναι μεγάλη επιτυχία που δεν κέρδισε ο Μέτιος και κέρδισε ο Τοψίδης και καλή του επιτυχία. Και στη Δυτική Μακεδονία, στην ουσία, εντάξει, ο κύριος Αμανατίδης επικρατεί του κυρίου Κασαπίδη, που ήταν η επίσημη στήριξη της Νέας Δημοκρατίας. Δεν πάει έτσι. Το θέμα πάει αλλιώς. Ο Κασαπίδης δεν ήταν κακός της περιφερειάρχης. Στα δυνατότητα που είχε και στο μέτρο που τον οδηγούσε η δίθεν απολυτοποίηση. Αλλά εδώ ο κόσμος είπε, ποιον θέλει ο Μητσοτάκης? Τον Κασαπίδη. Θα ψηφίσω εναντίον του Μητσοτάκη, άρα θα ψηφίσω Αμανατίδη. Αυτή η λογική επικράτησε παντού. Μάλιστα. Άρα είναι και μια προσωπική ήττα, λέτε, του Πρωθυπουργού ο δεύτερος γύρος. Ακριβώς αυτός είναι ο τίτλος του tweet που έβγαλα σήμερα το πρωί. Προσωπική ήττα του Μητσοτάκη. Γιατί έδωσε χωρίς λόγο ένας πρωθυπουργός της χώρας, έδωσε προσωπικό, όχι μόνο κομματικό, προσωπική στίγμα, στίγμα αν θέλετε, των εκλογών.
Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά την ανάφλεξη στη γειτονιά μας, και μιας και είπατε και για τους μετανάστες, είδα σε κάποια hot spot πανηγυρίζα, μας έλεγε προχθές ο Ιωάννης ο Μπαλτζόης, ο αντιστράτηγος στην Αποστρατεία. Υπήρχαν κάποιοι έφυγαν από ένα hot spot, νομίζω από τη Μυτιλήνη, δεν ξέρω πού βρίσκονται. Σας ανησυχούν όλα αυτά? Αυτά τα προβλέπω ότι θα αργά ή γρήγορα θα έρθουν και σε εμάς. Ότι μέχρι τώρα το έχουμε γλιτώσει είναι συμπτωματικό. Δεν πήραν εντολή ακόμα. Διότι όλοι αυτοί οι οποίοι βρίσκονται σε όλα αυτά τα hot spot και όλοι που είναι έξω, μέσα στους οποίους υπάρχουν και τζιχαντιστές αλλά και πράκτορες των Τούρκων, σε πρώτη περίπτωση θα έχουμε πόλεμο στο εσωτερικό. Και ο εσωτερικός εχθρός είναι πολύ χειρότερος προφανώς του εξωτερικού. Δυστυχώς όλες οι κυβερνήσεις με μια απίστευτη αφέλεια ανοίξανε τις πόρτες και γεμίσαμε εδώ κάθε καρδιά σκαρίδι. Και αυτό φοβούμε να το πληρώσουμε. Και αντί να κάτσει ο Μητσοτάκης και να κοιτάξει να αναδιοργανώσει όσο μπορεί περισσότερο και τις ένοπλες δυνάμεις και τη συνοροφυλακή και το θέμα της αποτροπής της ελεύσεως χιλιάδων κάθε μήνα. Διότι όπως μου λένε οι φίλοι μου από τον Εύρο πάνω από την Οριστιάδα, μπαίνουν ασύστολα. Δεν υπάρχει καμία στήριξη. Δεν μπαίνουν από το κομμάτι το οποίο έχει φράχτη, μπαίνουν από δίπλα. Δεν τους αποδίζουν, άρα τελικά μπαίνουν. Το δε ωραίο είναι το εξής, ότι αυτούς που τους πάμε και τους βάζουμε στις σύγχρονες εγκαταστάσεις και τους πάμε και φαγητό ποιότητος, αυτοί μας στείλουνε, μας λένε γαμώ την πατρίδα σας, γαμώ την Ελλάδα σας, γαμώ σε εσάς, θα βγούμε και θα σας γαμίσουμε. Λυπούμε που λέω την αλήθεια, αλλά τα λόγια είναι έτσι. Εντάξει, να είναι λίγο έτσι η ώρα και δυστυχώς έτσι ήταν. Τις πρώτες λέξεις που μάθανε είναι αυτές. Και αυτό σημαίνει ότι πλέον ανεχόμεθα, αυτό έχει σημασία, ανεχόμεθα τις παρανομίες αυτών. Για να μην γίνει θέμα, ουσιαστικά αυτοί έχουν ασυλία, όχι ασυλία εθνική ή κρατική, έχουν ασυλία σε ό,τι κάνουν. Αυτό είναι ακόμα χειρότερο, το οποίο θα χειροτερεύσει τώρα, διότι τώρα θα υπάρχει ο κίνδυνος λόγω της Χαμάς, λόγω του Ισραήλ κτλ. Και πλέον θα φτάσουμε σε ένα σημείο που να μην τους τιμωρούμε με ό,τι επακόλουθο μπορεί να οδηγήσει αυτή η διαδικασία. Κλείνουμε αυτό το κεφάλαιο τώρα και να πάμε στο πολιτικό μήνυμα αυτών των εκλογών. Έχουμε μπροστά μας ευρωεκλογές σε περίπου 8 μήνες, αν δεν κάνω λάθος, έτσι. Τα κόμματα της αντιπολίτευσης, τόσο ο ΣΥΡΙΖΑ όσο και το ΠΑΣΟΚ, είπαν ότι σπάει η μονοκρατορία Μητσοτάκη και ότι πιθανόν στις ευρωεκλογές οι πολίτες να εκφραστούν διαφορετικά. Εσείς ποια είναι η δικιά σας εκτίμηση? Λυπούμε, αλλά και τα δύο κόμματα είναι σε αποσύνθεση. Τα λόγια, τα μεγάλα, οι εύκολοι πανηγυρισμοί για κάτι το οποίο δεν τους ανήκει ουσιαστικά, δεν οδηγεί σε τίποτε. Εκείνο το οποίο χρειάζεται είναι δουλειά, σοβαρότης και προσπάθεια να αντιληφθούν τα προβλήματα του κόσμου και να κάνουν πάντο δυνατόν, διότι ο χειμώνας είναι δύσκολος. Ιδιαίτερα στη Θεσσαλία είναι ιδιαίτερα δύσκολος και πρέπει πλέον να αφήσει αυτά ο Μητσοτάκης και να κάνει το καθήκον του και σε όλη την Ελλάδα, αλλά ιδιαίτερα στη Θεσσαλία. Διότι έχει τεράστια ευθύνη για αυτό που έγινε. Και έχω καλέσει τον εισαγγελέα να διερευνήσει τις επιστολές αγοραστού Κωνσταντίνου Αχιλλέα Καραμανλή και Μητσοτάκη. Γιατί δεν γίνανε τα αντιπλημμυρικά τα οποία είχαν αποφασιστεί μετά τον Ιαννό? Τι συνέβη? Τι έγινε εκεί και δεν γίνανε αυτά τα έργα? Άρα γιατί είναι υπεύθυνοι για αυτή την καταστροφή και πρέπει να πάνε μέσα. Κάποτε σε αυτή τη χώρα πρέπει
πλέον να πάνε μέσα οι απατεώνες για να σταματήσει αυτή η ιστορία. Να υπάρχει ένα παράδειγμα, να καταλάβουν όλοι ότι υπάρχει νόμος εδώ πέρα. Διότι αλλιώς ο καθένας θα κάνει τις παρανομίες του και θα μένει ατιμόρυτος. Αυτό είναι ένα σοβαρό θέμα και οφείλει η δικαιοσύνη, η οποία τελευταία έχει δείξει σημάδια ότι είναι καθοδηγούμενη, και λυπούμε που το λέω, αλλά αυτή είναι η αλήθεια, να πάρει τον νόμο στα χέρια της, να ερευνήσει σοβαρά τα θέματα. Ακόμα δεν έχουμε απονομή της δικαιοσύνης στα τέμπη και προσπαθούν πλέον σιγά σιγά με τη μέθοδο της αποσιώπησης να τα βγάλουν αυτά τα θέματα από την επικαιρότητα, και ο κόσμος με τα προβλήματά του τα ξεχνάει εύκολα, οι Έλληνες ξεχνάνε εύκολα. Ακόμα δεν έχουν τιμωρηθεί οι εγκληματίες των τεμπών και συνεχεία πρέπει να τιμωρηθούν οι εγκληματίες της Θεσσαλίας, ώστε να μην επαναληφθούν ξανά αυτά τα πράγματα και να μην μπορεί ο κάθε αγοραστός και ο κάθε Καραμαλής και ο κάθε Μητσοτάκης να κάνει ό,τι θέλει και νομίζει ότι τα λεφτά τα δικά μας είναι δικά του και να τα χρησιμοποιεί εναντίον μας. Μάλιστα. Θα σας ευχαριστήσω θερμά, Πρόεδρε, για την κουβέντα που είχαμε. Είχαμε καιρό να τα πούμε. Να είστε καλά, καλό απόγευμα. Να σου πω και ένα νέο. Βεβαίως. Στις 30 του μηνός ανακοινώνουμε το καινούριο μας ξεκίνημα. 30 Οκτωβρίου. 30 Οκτωβρίου. Έχετε όνομα? Θα τα πούμε στις 30 Οκτωβρίου. Θα τα ξαναπούμε λοιπόν. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Γεια σας.